Σταμάτα να κατηγορείς το αφεντικό σου που δεν σου δίνει αύξηση. Τον άντρα σου που σου φέρεται υποτιμητικά και δεν σου δείχνει αγάπη. Τους φίλους, τα παιδιά σου, την οικογένειά σου. Δες. Πίστεψε. Κατανόησε πως η δυστυχία σου είναι το αποτέλεσμα των δικών σου αρνητικών σκέψεων. Είσαι δυστυχισμένος γιατί το θες. Δεν είσαι ευτυχισμένος γιατί απλούστατα δεν το θέλεις αρκετά. Το μοναδικό εμπόδιο στην ευημερία σου είσαι εσύ. Εσύ και κανένας άλλος. Γιατί εσύ έχεις τη δύναμη. Ζεις σαν μυρμήγκι. Ενώ θα μπορούσες να ζεις σαν βασιλιάς. Είσαι ικανοποιημένος με τα λίγα. Ενώ θα μπορούσες να έχεις τα πάντα. Και φταίς εσύ. Σπαταλάς όλη σου τη ζωή σε σκέψεις που αφορούν το μίσος, το θυμό, τις ενοχές. Ενώ θα μπορούσες να ζεις σε έναν επίκιο παράδεισο. Έχεις τη δύναμη να είσαι το αριστούργημα της ζωής σου. Ίσως να είναι νωρίς ακόμα για σένα. Ίσως να χρειάζεσαι κι άλλο χρόνο. Καταλαβαίνω. Όταν θα είσαι έτοιμος, όλα θα γίνουν. Μην βιαστείς μόνο να το απορρίψεις. Και μην ξεχνάς ότι εσύ έχεις τη δύναμη. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα της υπόλοιπης σου ζωής. Ξέρεις τι γουστάρω? Να είμαι αραχτός σε μια σουίτα. Χίλκο να πούμε, τραμάρι να πούμε. Να τρέχω στην παραλιακή με τσερόκε. Να κατεβαίνω τη συγκρού με σάρ. Ποια Μερσεντές και ποια μπεβέρε μαλάκα μου, το λες και γεμίζει ο στόμα, πες να δεις. Σαν ανοίγουνε τα σαγόνια του Καρχαρία. Θα σας φάω, θα σας καταπιώσω. Ναι ρε μαλάκα, πώς το σκέφτηκες? Είσαι μεγάλος κουφαλιάρης τελικά. Φτάνω που λες λίτρα Μάριο. Παρκάρω, βγαίνω. Μιλάμε για εμφάνιση πολύ γαμάτη, έτσι. Να αναδεικνύει η κορμάρα μου όλα τα Αρμάνι και τα Καβάλι και τα Ντότσε Γκαμπάνα. Καλή με έφτιαξες, ναι. Να είμαι λουσμένος μες στα Ντάβιντο και τα Πάκο Ραμπάν κι ό,τι φορμέν πουλάει ο Χόντος.